Εξάλλου, επίγοντα τηλεγραφήματα αναφέρουν ότι νοτίως της Φορμόζας αμερικανικά αεροπλάνα κατέληψαν 2 κινέζικα μη. Η κινέζικη κυβέρνηση λέει... Ναι, ξέρουμε. Επέδωσε ζωηράν διαμαρτυρία προς την κυβέρνηση της Αμερικής. Γιατί το έκρυσες, ρε Τάσο? Μα φούμαρα θα ακούμε, μωρέ Βαγγέλη. Τι φούμαρα? Δεν άκουσες. Διαμαρτυρία λέει. Χαρτιά, έγγραφα, σφραγίδες, σκάλες, απάνω, κάτω, πρεσβείες, συμβούλια και βράσε ρύζι κινέζικο. Μα κατάσταση είναι αυτή. Τζιπ! Χασάπης. Τη γλιτώσαμε πάλι. Αλλά θα μας λιανίσουνε καμιά ώρα. Αν ήμουν πρωθυπουργός, θα έκανα νόμο. Τι νόμο, ρε? Απαγορεύεται να κυκλοφορούν τζιπ στους δρόμους που έχουν περίπτερα. Όλοι οι δρόμοι έχουν περίπτερα. Και τι με ενδιαφέρει. Η τζιπ θα έχεις κυρίως ή περίπτερα. Αλλά κράτος σου λέει. Μα είναι κατάσταση αυτή. Κύριε Τάσο. Ανατολικός. Γιατί? Περάστε, Δεσποινής. Δεν πουλάω από εδώ. Μα από εδώ φυσάει. Δεν κοιτάς το φουστάνι μου. Βγάλ' το να το κρεμάσω για ρεμοντή. Πώς θα ξεφουρνίζετε, κύριε Τάσο? Μάλιστα. Λέγε. Θέλω μια κορδελίτσα κίτρινη. Κορδελίτσα κίτρινη. Όχι αυτή, πιο σκούρα. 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 Πιο σκούρα, καλέ. Δεν έχω πιο σκούρα. Μα θέλω. Θέλε και παράτα μας. Λέγε. Σου κάνει αυτή. Αφού δεν έχετε άλλη. Δώστε μου μια οδοντόκρεμα Αντέλκο. Και τσιγάρα ματσάγκου. Τον Αμερικάνο. Δεν έχω. Είπε η κυρία Θανασία Βερεσέ, γράφτο. Γράψα λίμωνο. Τάσο Χασάπης! Μ' αφήνεις τι ο φουστάνι σου, κοπέλα μου. Ανακαθείς, πελεφαντάρε. Έλα να σε πάω βόλτα, κούκλα μου. Συμβαίνει τίποτα, κύριε συνάδελφε? Τηλεφωνική συνδιάλεξη με την κούκλα. Πρέπει δεν πας παρακάτω που μου φρενάρεις μια σπιθανή από το μαγαζί με αυτό το μαμούτ. Πας να μας φέρεις τούπα, δηλαδή να παρευρεθούμε στην κηδεία μας. Δεν το πας παραμέσα. Γεια σου, κούκλα μου. Στραβωμάρα. Άντε, Κατινιό, άντε, φεύγα. Φεύγα, Κατινιό, φεύγα. Γιατί καλή, κύριε Βαγγέλη? Φεύγα. Φεύγα, μπας και έρχεται καμιά φάλαγγα. Πέλα. Έγινε κομματάκια η μικρή. Πράσε τα σάλια. Και κοίτα μου λείπω, μην την αράξει εδώ και φρενάρει καμιά ώρα ολόκληρο το σεν. Θανασέας. 7 και 5, 12 και 6, 18. Ένα το κρατούμενο. Και 2, 3 και 6, 9 και 5, 14. 140 δραχμές. Θα του πω να ξοφλήσει το βράδυ. Αυτό φοβάσαι, καημένε πουτάκι. Κονομισέλιο, Ευαγγέλη, Έβγαλε κι άλλο λεωφορείο. Τι ανάγκη έχει αυτός? Τι κυρά του, τι μουρλοκατινιό, παιδιά, σκύλια. Μια κόρη λέει είχε και εξαφανίστηκε σε ένα βομβαρδισμό στον Πειραιά, στην κατοχή. Τι σύχασε. Και τα μάξα δουλεύουν. Φουλ. 3 λεωφορεία, 2 φορτηγά. Και τζιπ, λεφτά. Με ουρά. Τώρα είναι κι ο άλλος ομορφωνιός. Συνέτερος μπουρδας, τζιπ και 2 ανέφελος. Αλλήμωνο σε εμάς, δεκαράκι σήμερα. Τάσο, Χασάπης. το πράσινο, ο λεγάμενος. Τσακίσματα. Χαίρετε. Χαίρετε. Ένα ποτηράκι νερό μου δίνετε, παρακαλώ. Ευχαρίστως. Βιτριόλι. Δρόσισε τον κύριο. Ορίστε. Ευχαριστώ. Μήπως πέρασε ο κύριος Θανασέας? Μήπως πέρασε ο κύριος Θανασέας? Παρντών, δεν το έχουμε κέντρο διερχομένο. Όχι νόμιζες πως θα μας κόψεις με τις ρόδες σου. Άι στο διάλο, τραχανά. Βρε εσύ, συνεταίρος του Θανασέα είναι και το χρειάζεται για τον διορισμό του Μίτσου. Μωρέ στο στομάχι τον έχω. Δώσ' μου νερό. Πέρασε ο Θανασέας, έβρεξε το πρωί, μα κατάσταση είναι αυτή. Είδες, του Θανασέα πήγε. Το κόλπο. Ποιο? Πάει πρώτα εκεί δήθεν και ύστερα ακροβολίζεται στις ευθαλίτσας για... Για? Ναι μωρέ, για τη φούλα. Καμουφλάζ, δήθεν. Νάτος. Θα έχουμε γεγονότα. Κόψε κίνηση.
Μπήκε μέσα. Τι ήθελες να ξαπλώσεις τα σκαλοπάτια? Πρεσί, το κορίτσι έρχεται. Φτιάξου. Πω, κάποια επίγοντα τηλεγραφήματα. Άνοιξε το γραφείο γιατί ωραία. Μου πάνε ότι είμαι και μοιραία. Χαίρετε, κύριε Τάσο. Παρντών, εγώ τα ρίξα. Σας χτύψα, κύριε Τάσο. Μπα, τι λέτε δεσμής φούλα? Εδώ κινδυνεύει η ζωή μας από τα τζιπ και μου λέτε για τα παλιόκοτα. Ο Θεός να φυλάει, κύριε Τάσο. Μάλιστα, ο Θεός να σας φυλάει από τζιπ, δεσποινής φούλα. Φούλα! Ο Γρήγορης, τι κάνεις? Έφτασα! Δώστε μου μία σμαρτοντόν και γράψτε την. Ευχαριστώ. Βαγγέλη, πού ήσουνα? Δεν καταλαβαίνεις. Σας άφησα να τα πείτε. Τα πάτε. Είπαμε για τα βεροσέρια τσεφταλίτσες. Τζίφος, αδερφέ μου, δεν γίνεται τίποτα. Τι λες, μωρέ? Συννεφιά, κόμπο στο λαιμό και κουτιά στο κεφάλι. Πώς διάολο πέσανε. Βόηθα να τα μαζέψω. Ρε Τάσο, έχω μια ιδέα. Είσαι πολύ ιδεολόγος. Κάνα δανεικό πάλι? Όχι, βρε. Για τη φούλα. Δεν πας στις εφταλίτσες να δεις τι γίνεται. Μπράβο, Βαγγέλη μου. Ναι. Ναυαγοσωστικό μου. Ναι. Ερυθρέ σταυρέ μου. Ναι. Έμπα να πιάσει βάρδια. Έμπα. Μπήκα κιόλας. Αμολύσου. Έμπα. Πάω. Πρόσεξε τα τζιπ. Έχω τιμίο ξύλο. Καζάβης! Κύριε Τάσο. Αμάν και θα με κοβέξω, ομολόγητο. Σε χτύπησε? Λιγάκι ακόμα και θα με μαζεύανε με το κουτάλι. Ιησούς Χριστός νικάει και όλα τα κακά σκορπάει. Μαγνήτη έχω και τα τραβάω Έλα, έτσι. Άμα δεν γεμίσω το δρομονάκης, δεν θα ησυχάσω. Σηκώ να πιεις λίγο νερό. Μωρέ τράκο. Κάτσε Μίκη. Τι κάνει η μάνα σου? Στεναχωρημένη. Ωραία τύχη που την είχε κι αυτή. Κατάλαβες. Να χειρέψει με 4 παιδιά. Τι να της κάνω κι εγώ? Τα μισά. Από ό,τι βγάνει, τα δίνει στην οικογένεια της χείρας της αδελφής του. Ξέρεις, είναι η μητέρα του Μίτσου. Ο Μίτσος το είπε? Ναι. Ο Τάσος δεν τον έβαλε. Δεν είσαι καλά, φούλα. Πες ότι σ' αρέσει ο Τόνης. Βέβαια. Αυτός έχει λεφτά, τζιπ, ενώ ο Τάσος... Πάλι κουβεντούλα οι δυο σας. Άντε κάντε το γρήγορα, σας κολλάσουμε. Τι βελονιές είναι αυτές? Δεν σπινείς φεφταλίτσα. Αν σ' αφήνουν τα κόρτα με τη βυζαβή μας, μαγαζάτορες. Βουβάσου. Δεν κοιτάς που είσαι πεντάρφανη. Σας βεβαιώ. Σουτ, ράβε ο Γρήγορης, αλλά φρόμυαλη. Και εσείς ράβετε ο Γρήγορης, γλωσσοκοπάνες. Με συγχωρείτε κύριε Τόνι για την υποχωρησή μου στα ενδότερα. Παρακαλώ, δεσποινή Σεφταλίτσα. Καθίστε. Ευχαριστώ. Τσιγαράκι. Σας μερσή. Mille fois. Η μουσίτσα γλυκοκοιτάει τον Τάσο. Όλο ροσόλ είναι με δάφτονε. Και ξέρετε, αυτόν τον προορίζω για τον εαυτό μου. Τόσο το καλύτερο. Εγώ θέλω τη φούλα. Εγώ είμαι εδώ κύριε Τόνι. Αρκεί να καταφέρετε να ξεκόψει αυτός από τη μουσίτσα. Μωρά, μα του πάρω εγώ τη φούλα. Τι θα κάνει? Ορθώς τα λέτε κύριε Τόνι. Τότε θα παρηγορηθεί στα σαγκάλα Το μου. εύχομαι, δεσποινή Σεφταλίτσα. Αμ, εγώ καλέ. 7 παρακλείς έχω κάνει γονατιστή. 7. Λοιπόν, εγώ θα δώσω το γράμμα στην Κατινιό να της το φέρει. Εσείς θα κάνετε πως δεν καταλάβατε. Διάβολε κύριε Τόνι, καλαμπουρίζετε. Και εσείς όπως είπαμε. Μη σας νοιάζει. Τώρα που θα βγω θα σας τηλεφωνήσω. Και αύριο να με συγκαλέσει στο τηλέφωνο κατά τα 6 πολλάκις φοράς. Ώστε ο Τάσος να δείτε ο χεραστή και να λυσάξει. Να μείνετε ήσυχοι. Στις 6. Χαίρετε δεσποινή Σεφταλίτσα. Κύριε Τάσο, εσείς. Περιπεράστε περί καλώς έφεσης υποδοχής μου. Πώς από εδώ? Να, ήρθα. Καθίστε, να σας συστήσω. Ο κύριος Τόνης, αυτοκινητούχος. Και ο κύριος Τάσος, ο μεγαλύτερος περιπτεριούχος των Αθηνών. Χαίρομαι πολύ. Γνωριζόμαστε. Πώς από εδώ κύριε Τάσε? Θα θέλετε κανένα υποκάμισο? Όχι. Θέλω πιτζάμες. Μα δεν έχω πιτζάμες στο εργοστάσιό μου. Τότε να μου ράψετε μια κελεδία.
Τι γελίος άνθρωπος είστε, κύριε Τάσο. Παρτών. Αστείος ήθελε να πει. Συγγνώμη. Κύριε Τόνι, περάστε ενδομήχος του εργαστηρίου μου για τα μέτρα του υποκαμίσου σας. Φούλα! Μέτρησε πατόκορφα τον κύριο Τόνι. Περάστε εσωτερικός. Εγώ να πηγαίνω. Καθίστε λίγες ώρες. Ξέρετε το μαγαζί. Αχ, το μαγαζί. Από το δικό μου. Κύριε Τάσο, αισθάνομαι ένα πλάκωμα κοντά σας. Στη Θάνση. Όχι, τα αγάπη. Σας αγαπάω, κύριε Τάσο μου. Περιτών. Είμαι ανήλικος. Σας ποθάω. Ειδήκανε, ολογλίκα και σάβαλη με κοντά σας. Μπα. Τα λένε αύριο. Αντίο. Κύριε Τάσο, κύριε Τάσο. Ξορκισμένη να είσαι με τον απίγανο. Τι έγινε? Ντόρσια. Την είδες? Την είδα. Τι σου είπε? Με ποθάει. Η Φούλα? Ποια φούλα μωρέ? Η Εφθαλίτσα. Πω σαριάκι τούτη. Πού ήταν η Φούλα? Ενδομήχος με τον κύριο Τραχανά. Τι έκανε? Του έπαιρνε τα μέτρα. Τα μέτρα. Πατόκορφα. Μέτρα για το Στεφάνι. Για το πουκάμισο μωρέ. Για το Στεφάνι μωρέ. Πάει Βαγγέλη. Τη χάσαμε την υπόθεση. Μπήκε αυτή η πουλια στη μέση. Και τι θα γίνει? Γάμος. Η Δεσποινής με το βελόνι και ο κύριος με το τζιπ. Και εσύ? Εγώ. Ορίστε στρατηγέ μου. Πώς? Η λεμονάδα. Ποια μπουγάδα? Πάρ' το για διερμηνέα στον ΟΗΕ. Τηλέφωνο. Αν είδε και το στρατηγό, καήκαμε. Εμπρός. Πώς? Τη Δεσποινή Εφθαλίτσα. Μια στιγμή να δώσω μόλς. Σήμα. Ιδιοδίσκος, τηλέφωνο. Γρυφείτε. Σας μερσή μιλφουά, κύριε Ευάγγελε. Κάθε τι μας φέρνουν στο τηλέφωνο, το κιόσκι Κασί μας ευκολύνει. Θα φύγετε. Καλέ, ήρθασα. Με μένα επικοινωνούν. Μάλιστα Δεσποινής. Ευχαριστώ. Ομπρός. Μάλιστα. Παρούσα. Αυτοπροσώπος. Καλέ μη μου λέτε τέτοια κύριε Παύλε, καθότι εγώ κοκκινίζω ενδομήχος μου. Πώς είπατε? Θέλετε ραντεβού? Μάλιστα. Να με πάρετε αύριο στις 6. Ναι, στις 6. Σας μερσή μιλφουά σας, κύριε Τάσο. Τελειώσατε Δεσποινής. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ επανειλημμένος, κύριε Τάσο. Ξέρετε, ήταν σπουδαία τηλεφωνική διάλεξη. Χαίρετε. Χαίρετε. Πάδες, ραντεβού. Σιγά. Ο λεγάμενος την πήρε. Κόλπο για να ζηλέψω. Μη μου το λες. Ποιος είναι ο Λελές? Άστα. Καλά. Στο λέω. Εδώ ρε Βαγγέλη δουλεύει ολόκληρη κουκουξ κλάν υπογείως στις πλάτες μας. Η υπόθεση είναι να μου φάνε το κορίτσι. Ναι. Αλλά ξέρεις ποιος είναι ο Τάσος ο Καψουράς. Ε. Κούνια που τους κούναγε. Έπιασα ένα λόγο εχμαλό του στο 40 στην Αλβανία. Μου το ξανάπες. Στο ξαναλέω. Καλά. Θα τους τη φέρω γυριστή που θα κάνει μπαμ. Βόμβα! Όχι σφεντόνα. Κινήσου ήσυχο στρατηγέ μου. Πόλεμος, Τροϊκός. Φαγωμάρα για το κορίτσι. Χαλασμός. Χτυπάει συναγερμός. Όπου να είναι. Αμτάπα εγώ. Φεύγει στρατηγέ. Πάω για ύπνο. Όνειρα γλυκά. Πού να πάρει ο δαίμονας. Τι είναι? Λίγανε τα ψωμιά μας. Γιατί δεν βλέπεις πως φουλάρωνε τα άτιμα. Όλοι από εδώ περνάνε και φουλάρωνε οι σκοτώστρες. Άστος τώρα καημένε. Για να συμβεί το μοιραίο, να μου λαλήσουν το κατάστημα. Στάσου και θα δεις. Πού πας? Φυλάξου! Θα σε κάνει και φταίει! Στάσου μωρέ! Στάσου κι εσύ μωρέ! Τι συμβαίνει ρε πατρίδα?
Πώς τον μπλόκο. Ρε κάνε πέρα που με κόβεις τον ανήφορο. Πού πας έτσι πουλαριστός, κύριε? Κουμπάτα θα μου κάνεις. Τι να σου κάνω. Φτάσου ρε, φτάσου ρε. Τι να σου κάνω ρε, τι να σου κάνω. Με στενεύουν τα παπούτσια και θα σου λέγα εγώ. Πού πάτε ρε, έχω μαγαζί, έχω περίπτερο ρε. Πού πάτε, είναι ανάγκη να περνάτε από εδώ. Να, πού πας ρε, Εσείς, από πάνω υπάρχει δρόμος 32 μέτρα φάρος. Από κάτω 27. Είναι ανάγκη να περνάτε από εδώ 5 μέτρα δρόμο. Πού πας ρε, στάσου ρε. Πού πας ρε, Πέστρα με, πού πας ρε. Να, πάνα. Εσύ ρε. Αχ, τι να σας κάνω, Τι να έπρεπε να ήμουν προχεία να σας μάθω. Για να πάτε από μπουκάκι στους αμπελοκήπους, να φέρετε βόλτα από το Σούνιο. Καλέ, τι έπαθατε, κύριε Τάσε μου? Εσύ τα φταίς. Εσύ τους κουβαλάς με την κανονή σου και περνάνε όλα από εδώ. Αχ, καλέ, κύριε Τάσε μου. Έλα ρε Τάσο, πάμε τώρα. Δεύτερο ημιχρόνιο απόψε. Τι κρατάει. Άρχισαν οι προγαμιαίες δωρεές. Βάφτα μπλε μαρέν. Σας μερσούμε, κύριε Τόνι, για τα ζαχαροπλαστικά σας. Αυτά κάνει ο Αμερικάνος. Τίποτα Τάσο. Για λέω μου το λες. Τίποτα. Λέω δηλαδή πρέπει να ξεμοναχιάσεις τη φούλα, να της πεις πως την αγαπάς. Πώς, που την έχει στο μπουντρούμι η πουλα. Στέκεται στο παράθυρο σαν κέρβερος, λες και είναι η ιδιοκτησία της το κορίτσι. Κοίτα αδικία στον κόσμο. Μα κατάσταση είναι αυτή. Ένα αλκοόλ. Μάλιστα. Πόσο κάνει. 10 δεκάρες. Ορίστε. Ψηλά. Δεν έχω. Αμά χρυσέ μου. Σε φταί μου κάνεις. Και για ένα αλγόν μου δίνεις κατοστάρικο. Δεν έχω ψηλά. Να χαλάσεις. Τι λες μου αδερφέ μου. Να αφήσω το μαγαζί, να πάω να σου χαλάσω το κατοστάρι για να πεις εσύ το αλγόν. Δεν πουλάω κύριος. Ακούς. Δεν πουλάω. Λουκέτο θα βάλω στο ρημάδι. Άισε το δαίμονα νευρούλιακα. Να! Πώς! Να με συγχωρείτε κύριε Θανασέ. Όχι απολός σας. Τι σημαίνει. Παίρνει ένα αργόν και θέλει να του δώσω ρέστα από κατοστάρικο. Μα κατάσταση είναι αυτή κύριε Θανασέ. Δεν βαριέσαι. Πώς μάχεις. Έχω κάποιο λογαριασμό. Μια άλλη μέρα κύριε Θανασέ. Μα δεν κάνει. Δεν βαριέσαι. Δόξα τω Θεώ. Δουλεύουμε καλά. Ξανακοίταξα σήμερα για το Μίτσο. Πιστεύω να μπορέσω να τον βάλω εις πράκτορα στα λεωφορεία. Κάνε ό,τι μπορείς κύριε Θανασέ μου. Χείρα η κακομοίρια αδερφή μου με 4 παιδιά. Δυστυχία. Κάτι θα γίνει αυτές τις μέρες. Ευχαριστώ. Έτσι και ο Θεός να σου φανερώσει την κορούλα σου. Αχ, απογοητεύτηκα. Ακόμα τίποτα. Τέλος πάντων θα δούμε. Μην ανησυχείς. Ευχαριστώ. Άι, γεια σας. Στο καλό. Φαίνεται καλό ανθρωπάκι. Αν διορίσει το Μίτσο στα λεωφορεία. Κοντεύω να σκάσω. Ούτε από τον Ερθρό Σταυρό είχαμε απάντηση. Πώς χάθηκε έτσι αυτό το κορίτσι. Γιατί, Θεέ μου, γιατί. Πάψε τώρα, Διονυσία. Πάψε. Έχουμε ακόμα ελπίδες. Σοπάτε κύριε Διονυσία. Θα βρεθεί η κόρη σας μια μέρα. Ο Θεός να δώσει Τόνι μου. Λοιπόν, Τόνι, όπως είπαμε, ο Μπουρδόπουλος θα έρθει για τα μάξι στο καφενείο αύριο στις 6. Ναι, μου το πες. Πρέπει να είσαι εκεί από παρατέταρτο. Α, καλά. Θέλω παστρικές δουλειές και μαζί του και μαζί σου. Καλά, θα έρθω. Λοιπόν, εγώ πηγαίνω τώρα. Στο καλό Τόνι. Κατινιό, Ορίστε, κύριε, ορίστε. άναψε το φως της σκάλας να βγει ο κύριος Τόνης. Κύριος Τόνης, μάλιστα. Λοιπόν, καληνύχτα σας. Άντε στο καλό. Καληνιό, αύριο να πάω να δώσεις αυτό το γράμμα στη φούλα. Ξέρεις. Αν πώς δεν ξέρω. Όλη η γειτονιά το ξέρει. Να, πάρε και αυτό να πάρεις ένα βραχιόλι. Αλλά ούτε λέξη τα αφεντικά σου. Τσιμουδιά. Να, πάρε και καραμέλες να φας. Αλλά ούτε λέξη να σου το περίπτερο. Τσιμουδιά. Άντε μπράβο, αύριο στα χέρια της φούλας. Θα σου χαρίσω κι άλλα πράγματα. Αλλά είπαμε. Τσιμουδιά. Που μας θα το δώσω στη δεσποινή σφούλα. Και τι λέει το γράμμα. Θα μιλάει για αγαπητηλίκια και γουργουλαδίες. Η κυρά. Ωστε γράμμα ο Κυρτώνης στη φούλα. Στάσου να τα προφτάξω της Μαρίκας να τα πει του Βαγγέλη και ο Βαγγέλης του Τάσου και ο Τάσου του Θανασία και ο Θανασίας Εμφανίτσας. Μαρίκα, νέα ειδήσεις! Εδώ ραδιοφωνικό σταθμό Αθηνών. Βρισκόμεθα στο γήπεδο του Παναθηναϊκού όπου συνεχίζουμε την μετάδοση του αγώνα.
Ανοίγει την μπάλα ο Φωτεινός, την παίρνει ο Κορονάκης, ο οποίος με ένα θαυμάσιο βολέ σουτάρει. Αλλά πηδώνει ο Ξυλάκης, κάνει την μπάλα και πάλι ο Κορονάκης σουτάρει. Σουτ Κορονάκη, Μιχάλης την ευκαιρία από δύο τους οροφύγους. Θα βάλει γκολ, γκολ. Αλλά δυστυχώς η μπάλα βγαίνει out. Ο Φωτεινός παίρνει τώρα την μπάλα, προχωρεί, δίνει στο Πανάκη, το Πανάκη, ο Πανάκης. Αχ, Πανάκη, Μιχάλης την ευκαιρία. Πέρασαμε δικαστρά. Πρέπει οπωσδήποτε να σουτάρει, θα σουτάρει, θα βάλει γκολ, Πανάκη, Μιχάλης. Έτοιμο σουτ, Πανάκη. Πανάκη μου μεγάλη. Άντε Πανάκη, άντε. Αν υπάρχει και ποδόσφαιρο, είσαστε ρε βλάκα, σε μένα ρε, σε μένα ρε, Μπράβο Πετρόπουλε, έχεις πολύ καιρό και πάλι. Έκανε γκολ ρε, offside ήτανε. Η μπάλα πια βρίσκεται το βάλο στο Φωτεινό, ο Φωτεινός δίνει στο Πανάκη, ο Πανάκης βρίσκεται σε πολύ καλή θέση, σου Πανάκη βρισκόμαστε στην μικρή περιοχή, πρέπει οπωσδήποτε να σημειώσει τέρμα Πανάκη το δεύτερο τέρμα, αλλά το φέρει ο Σεραφίδης, ο Σεραφίδης δίνει στο Πανάκη. Τι τρέχει, επιστράτευση. Τι γίνεται εδώ? Για ανοίξε. Για ανοίξε. Τι το κάνατε εδώ? Γκολ πώς? Δεν σου είπα να μην βάλεις ραδιόφωνο. Μπρος. Άντε, μπρος. Γιατί το πείσες? Έτσι μου γουστάρει. Ο Πανάκης, ο Κουτσίδης, ο Σεραφίδης, ο Σκοτόστρας, ο Λαβόστρας, ψωνάρα που την έχετε. Άστο ρε Τάσο. Μα κατάσταση είναι αυτή. Πέρα. Μπρος. Μπρος. Τάσο, το κορίτσι. Ελάτε δεσποινής φούλα. Άλλη ώρα, τώρα έχετε κόσμο. Τόβολα. Μας έφαγε ο Σεραφίδης. Μπρος. Πέρα. Άντε. Τάσο. Κασαπής. Η πουλια. Καήκαμε. Άνοιξε το ραδιόφωνο. Χαίρετε, τι κάνετε κύριε Τάσε μου? Καλά. Ο Πετρόπουλος είναι πολύ καλός. Σήμερα αγαπημένοι μας βρέατε, είναι ο καλύτερος του γηπέδου. Την παίρνει τώρα και στο Φωτεινό. Βοήθεια, βοήθεια! Τι μπήκανε, αυτοί λολαθήκανε. Θα σπαχτούνε. Τι κάνουν έτσι? Τι είναι αυτό? Αθλητισμός. Όπο, καλή θα σας χαλάσει το κατάστημα. Παρά να πάει από τσίπ. Αχ, goodbye, goodbye. Καλή αφήστε. Αφήτασε. Τα γαλλικά σε μαράνανε. Άντε, φύγει. Πάρα σας τελείωσε. Μπρος. Ας, άντε, Ας, άντε, φύγει. Μπρος, ας. Μπρος, άντε. Σπίτια σας. Κάτι τρέχει. Η Μαρίκα. Τι είναι? Μαραθώνιος. Τι συμβαίνει Μαρίκα? Η Κατινιό είπε στην Κερασμαρό ότι ο Τόνης της έδωσε ένα γράμμα για τη φούλα, λεπτά και καραμέλες. Τάσο η Κατινιό. Ο Μεσίτης. Το γραμματάκι. Η Κατινιό Μεσίτης. Και πεπειραμένος. Εγώ πηγαίνω. Γεια σου Μαρίκα μου. Στο καλό. Και λέγε μας τέτοια. Γεια σου Μαρικάρα μου. Τώρα τι γίνεται? Αρχή να τις μετάνιες για την εξύψους παρηγορία. Παιδάκι μου. Καλό πιάσετε να της φας το γράμμα. Καλό στην καρδερίνα μου. Καλό στην ταχυδρομική περιστέρα μου. Τι κάνεις Κατινάκι μου? Τι κάνεις κουκλάκι μου? Τι κάνεις πουλάκι μου? Θέλεις σοκολατίτσα, καραμελίτσα, μπισκοτάκι, Ναι. γραμματάκι? Εσύ δηλαδή, μίλα μωρέ Κατινιό και πάω σόλο και δεν ξέρω τι λέω. Καλέ πλάκες που έχεις κρυτάσω. Παντών, πλάκες. Εγώ έχω πλάκες και εσύ γράμματα. Αμπά, η κυρά μου λέει μαγράμματη. Δεν μου λες, την αγαπάει τη φούλα ο κύριος Τόνης. Αμέ, τρέχουν τα σάλια. Σου δώσε γράμμα. Αμέ και καραμέλες. Δεν μου λες. Δεν μου το δίνεις, θα το δώσω εγώ στη φούλα. Δώσ' το. Καλέ τι λες, άλλο που δεν μου είπε ο κυρτώνης. Τι. Θα μην πάρει ο περιπτεράς χαμπάρι μου λέει. Αγγέλη, μέτρα γεννήλες. Και πότε θα του το δώσεις? Σήμερις. Πάμε και θα φωνάσει η κυρά. Μας τώρα στα σημεία ο Τόνης. Θα το δούμε. Θα φάει μηγασίδερο. Μα το μαγαζί Βαγγέλη, αν δεν προλάβει να μου του πάρει κανένα τσίπ, θα στον κάνω τον πυροπιτάκια να ξενιτευτεί. Μα το μαγαζί. Εμπρός. Εισιατρίο. Είναι ανάγκη. Και τι μου το λες κοπέλα μου? Σε δάγκο συνιστασμένο σκυλί. Τι να κάνεις? Ρίξ του νερό να σωθήσει. Δεν θες να λυσάξεις? Λύσας. Πώς? Λύσαξε λοιπόν. Ας τα κομμάτια. Μα που κακό χρόνο να έχεις. Μπρος. Λέγεται. Η δεσποινή Δευταλίτσα. Περιμένετε. Αγγέλη, την πουλια. Ποιος σε ζητάει? Ο Αυγελινός. Στάσου. Δεν πας καλύτερο ο ίδιος να δεις τι κάνει και το κορίτσι? Να πάω. Πάει. Αμέ.
Πάτε, μην κάνετε έτσι. Εγώ γιατί δεν τρόμαξα. Είχε καλή, πώς μπήκατε εσείς εδώ μέσα σαν το ουρίνι. Τηλέφωνο, Δεσποινή Σεφταλίτσα μου. Καλά και ο δίσκος, η χαρά στο μηχάνημα. Ελάτε κοκκόνες, μην τρομάζετε, τον παίρνω μαζί μου τον έξω από εδώ. Άντε, άντε, κύριε Βαγγέλη, μας θα είναι θαλάσσουσες. Δεσποινή Σεφταλίτσα μου. Άντε. Ομπρός, λέγεται, τι, ορίστε, μάλιστα. Α, εσείς, τι κάνετε. Δυστυχώς η Κατινιό δεν έφερε ακόμα τίποτα στη λεγάμενη. Βλέπετε, έχει καθυστερήσει. Μάλιστα. Θα παρακολουθήσω υπογείως. Στηριχτείτε απάνω μου. Ναι, ευχαρίστως. Σας περιμένουμε αγωνιακώς. Au revoir. Τι χρωστάω, κύριε Τάσε μου? Τίποτα, Δεσποινής. Μα το κατάστημα? Φράστο. Το γύρισα στο φιλανθρωπικό. Σας μερσή. Mille fois. Χαίρετε. Κάτι μαγειρεύουν ο τυροπιτάκιας με την πουλα. Και να μην μπορώ να μιλήσω στο κορίτσι. Τάσο! Χασάπης. Όχι, βρε. Το βρήκα. Ξαναχάστο. Θες να δεις τη φούλα? Άκου. Ευρώς. Εγώ με ρωτάσω. Εσύ, Βαγγέλη. Ναι. Λοιπόν, έγινε επιστράτευση. Όχι. Πώς? Όχι, ρε. Τόσοι το είπα στο στρατηγό που ρωτάει αν έγινε επιστράτευση. Ξέρω κι εγώ τι θα γίνει με αυτούς τους κουφούς απόστατους. Κατάσταση είναι αυτή. Καλά. Πότε θα γίνει επιστράτευση? Κάτσε, στρατηγέ. Κάτσε και θα δούμε. Ποιος κρούει? Τηλέφωνο, Δεσποινής. Καταπλέον. Κύριε Τάσε μου, καταπλέον. Σας μερσή. Ομπρός, λέγεται, ορίστε, ομιλάτε, Ο Τόνης είμαι. Ο Τόνης, Δεσποινής. Τι έχουμε? Εγώ, τώρα, στο Ζαβορίτη. Καλά, έρχομαι ακαριέως. Σας ευχαριστώ. Χαίρετε. Καλό ταξίδι. Κοίτα πόσα μολιέται η πουλα. Πού να είναι ο Βαγγέλης τώρα. Πάρ' τα πόδια σου, μωρέ, και το κορίτσι είναι μόνο του. Πώς περπατάς έτσι αργά, μωρέ. Τι να... Σε κηδεία πας. Έφυγε η πουλιά. Πάει στο Ζαβορίτη. Μεγάλο κόλπο, αδερφέ μου. Πιάσε βάρδια να πεταχτώ. Πώς είμαι? Πω, του κουτιού. Αμόλα. Πω, καρδούλα μου. Κράτα κόντρα στην εξομολόγηση. Στο καλό και με τη νίκη. Σας παρακαλώ, φύγετε πριν έρθει η Δεσποινή Σεφταλία. Πού να έρθει η Δεσποινής? Αυτή ακόμα πάει. Τέλος πάντων, τι θέλετε? Ορίστε. Να, αυτό το πουκάμισο ξεχύλωσε. Τι λέω, μωρέ. Δεν καταλαβαίνω. Εγώ. Να, θέλω να σας πω, Δεσποινής, ότι είστε η κατάσταση διεθνής. Πώς? Ο κόμπος. Ποιος κόμπος? Αυτός που φτάνει στο χτένι και λόγω της επισυμβάσεως. Δηλαδή η ατμόσφαιρα. Φούλα. Σ' αγαπώ. Ο Θεός μαζί μου. Σ' αγαπώ. Αριστερά, δεξιά, πάνω, κάτω, ανατολικά, δυτικά, με καρδιά και νου και ό,τι άλλο καταλαβαίνεις. Σ' αγαπώ. Μα σηκωθείτε τώρα, καθίστε. Κάθομαι σε κάρβουνα. Καίγομαι. Καλή μου, γλυκιά μου, χρυσή μου. Είμαι δικός σου. Κι εγώ, και η παιδιά μου. Και το μαγαζί. Αν δεν μου το φάει κανένα τσι. Όλα είναι δικά σου. Και τι θέλετε? Να σε δω. Δώσ' μου ένα ραντεβού. Μα πού? Όπου θέλεις. Στην Αθήνα, στον Πειραιά, στο Κρυεκούτι, στον Άρη. Ένα ραντεβού. Σηκωθείτε μην έρθει η Θαλίτσα. Ένα ραντεβού. Θεέ μου, καλά. Την Πέμπτη στις 7 στο άγαλμα του Κωνσταντίνου. Θα με πεις έξι. Σ' αγαπώ. Πηγαίνετε τώρα. Έφυγα. Κοίτα μπας και δεν με συγχύσετε, σκοτώστρες. Βαγγέλη! Τάξη! Τροπεοφόρος. Έπεσε. Την άλλη Πέμπτη στο πάρκο θα πέσει. Χαίρετε. Τα σέβη μου, κύριε Θανασία.
Πώς πάνε οι υποθέσεις? Καθόλου καλά. Συγχύστηκα τώρα με τον Τόνι. Μη φάνηκε από εδώ. Όπου να είναι θα φανεί. Ενδιαφέρεται για κάποιο γράμμα. Τι γράμμα? Εγώ, κυρία Θανασία μου, δεν μπαίνω στα οικογενειακά. Αλλά επειδή σας έχω υπόλοιψη και έλεγα που την χάνετε και πελάτης μου, η Κατινιό Τι έκανε? μεσητείες. Γράμμα από τον Κυρτώνη για τη Φούλα. Πώς? Η Διοχύρος και απόψε μάλιστα. Τα τέρατα. Θα την ξεμαλιάσω αυτή τη μικρή. Είσαι βέβαιος? Στη ζωή του περίπτερου. Πολύ αμφιβάλλω. Πάω σπίτι. Σκάσε. Α, για το Μίτσο κοντεύω. Ευχαριστώ, κύριε Θανασία. Μήπως είδατε να περάσει από εδώ κανένα πράσινο τζιπ? Έχουν περάσει μερικές χιλιάδες από τότε που δουλεύω εδώ. Ανόητε. Πώς δεν φάνηκε ο Τόνης? Θα τον βρει και λάστιχο. Πρέπει να φύγω. Ταξί! Κατίνιο. Αμέσως, κύριε. Ορίστε. Το γράμμα. Ποιο γράμμα? Το έχασα. Το έχασα. Το γράμμα του Τόνι κάθαρα μου που Σε τα με παράτε, πήρα. κύριε. Εδώ Δού το το έχεις, λέγε. Θα σας το δώσω. Παλιό κόριτσο. Έγινε γρήγορα πεις κυρία Φταλίτσας να έρθει εδώ. Θα εκεί σου γρήγορα. Ναι, κύριε. Ψ. Άντε, γρήγορα, γρήγορα. Γρήγορα σου λέω, γρήγορα. Πάει στο Θανασία. Θα έχουμε γεγονότα. Κατόπτευσε το πεδίο διαγυνού οφθαλμού. Με επιζητήσετε, κύριε Θανασία μου? Άκουσε κυρία Ευθαλίτσα. Α, προσοχή στα λόγια σας. Δεσποινής. Καλά. Η Κατίνιο είναι ένα χαζοφίλικο. Εσύ πώς επιτρέπεις να έρχεται στο σπίτι σου να δίνει ραβασάκια στις κοπέλες? Καλέ, τρελαθήκατε. Άχου, καλέ, ιδέα δεν έχω, μα το Θεό. Ορίστε. Τι είναι αυτό? Γράμμα του ελαφρόμυαλου του Τόνι για τη Φούλα. Ο κύριος Τόνης είναι πελάτης μου. Και του κάνεις πλάτες. Να προσέχεις πως ομιλείς, κύριε Αθανασία. Ορίστε μας. Την τιμή μας την έχουμε πλάκα. Ονοντόμ μπαμπαντόμ. Το βλέπω. Να συμμαζέψεις τα κορίτσια σου. Εσύ να μαζέψεις τη σουσουράδα αυτή. Κουμάντο στο σπίτι σου. Και εσύ το δικό σου. Κουσκουσουρού. Ρε, πήγαινε από εδώ. Ντροπή σας. Ψεύτο-νοικοκυρέοι. Κακογειτόνι. Ανεπόκοφτη. Γλωσσοκοπάνα. Γλωσσοκοπάνα. Τι είπες? Τσιμουδιά. Όξω και εσύ από εδώ. Εσένα θα στα βγάλω τα μαλλιά. Γιατί δεν σπινείς? Ώστε δεν λογαριάζει τον κύριο Τόνι και κάνεις του κεφαλιού σου. Θα σε μάθω εγώ. Σε ξελόγιασε ο κύριος Μαγαζάτορας. Μα δεν σπινείς. Σουτ! Αν προσβάλλεις τον κύριο Τόνι, θα σε διώξω να μείνεις πεντάρφανη στους δρόμους. Ακούς? Στους δρόμους. Λολί! Πώς δεν φάνηκε ο λεγάμενος? Και δεν το χαίρεσε. Μήπως ξέρετε το σπίτι του Παρδαλού? Δεύτερο στενό αριστερά. Ευχαριστώ. Παρακαλώ σας κύματα. Αυτή είναι η κατάντια μας. Και των διερχομένων. Τι να κάνεις, εξυπηρέτησης. Βα, έτσι λες. Σας παρακαλώ πολύ. Του κυρίου Παραδαλού το σπίτι. Ξέρετε πού είναι? Δεύτερη έκδοση. Του Παρδαλού είπατε? Μάλιστα. Δεύτερο στενό αριστερά. Ευχαριστώ πολύ. Ρε, πιάσε πινέλο. Γιατί? Κόλλα απόξω καλλιγραφία. Γραφείο πληροφοριών. Κοίτα, Χασάπης. σε φταλίτσα ρε. Σχολάνε. Κόψε κίνηση. Σας παρακαλώ. Κάμε Με στην συγχωρείτε. πάτα, χριστιανέ μου. Με τα πτηνή σου και μου κόβεις το πεδίο της μάχης. Ποιες μάχες? Άστε ρε, βλέπω εγώ. Κοίτα κατάσταση. Τι συμβαίνει, κύριε? Μια πληροφορία. Τρίτωσε. Ορίστε. Ένας κύριος Παρδαλός που κάθεται. Στο σπίτι του. Και εγώ σαν αμένα κάρβουνα. Ορίστε. Δεύτερο στενό αριστερά. Πού να πάρει με τη δουλειά που κάνω. Πού να. Κύριος. Εμένα φωνάξατε. Μπορείς να μου πεις τι συμβαίνει σήμερα στο σπίτι του Παρδαλού? Έχει βαφτίσια. Αμάν καήκαμε. Η Ελένη. Καλώς την. Έχεις νέα? Δώσε κατάθεση ενώπιον των αρχών. Ο Θανασίας φαίνεται έβρισε την Ευθαλίτσα. Όπα, το γράμμα. Ποιο γράμμα? Τίποτα, λέγε. Και Ευθαλίτσα είπε στη Φούλα πως αν έχει κουβέντες με τον κύριο Τάσο θα τη διώξει να μείνει ορφανή στους δρόμους. Και η Φούλα κλαίει. Κλαίει. Πάω μη βγει η Ευθαλίτσα και με δει. Γεια σας. Ρε Τάσο. Καημένο το κορίτσι. Μάρτυρα στο βωμό της αγάπης. Θα της φάξω την πουλια. Παρακαλώ, του κυρίου Παρδαλού το σπίτι. Παρακαλώ του κυρίου Παρδαλού. Σας παρακαλώ του κυρίου Παρδαλού. Του κυρίου Παρδαλού. Δεν μου λες Του κυρίου κύριος. Παρδαλού. Κύριος.
Του Παγαλού το σπίτι. Άλλο. Παναγία μου. Παγγέλη, Τάσο, Τι είναι αυτό το πράγμα? έλατε. Ακόμα δεν είναι Παγγέλη. Το κεφάλι του πού είναι Παγγέλη? Mr. Pardalos, please. Φύγετε ρε! Φύγετε ρε! Φύγετε όλοι ρε! Φύγετε όλοι ρε! Φύγετε! Φύγετε ρε! Φύγετε Αμερικάνοι! Get out ρε! Get out ρε! Get out! Κόσμε Παρδαλέ. Σύμφωνοι. Φούλα! Καλησπέρα. Τι κάνετε? Ευχαριστώ. Ο κύριος Τόνης από εδώ έχει την ευγενή καλοσύνη να με πάει απόψε σε κέντρο διασκεδάσεως. Επειδή και η γειτονιά την χάνει να είναι ανθυρόστομη, για να μην εκτεθώ μόνη μου, θα ετοιμαστείς να με συνοδέψεις. Μα, είμαι αδιάθετη. Θα σου περάσει. Πήγαινε ετοιμάσου. Τι ώρα να έρθω να σας πάρω? Όχι από την πρόσωψη, να έρθετε οπισθίως του τετραγώνου. Θα βγούμε από την αυλή της Κυραμαρηγός, για να μην μας κατασκοπεύει ο Τάσος. Σύμφωνοι. Στις 10 θα σας περιμένω στον πίσω δρόμο. Μαντάμ. Μαμζέλ! Τι έπαθες? Λάρα, άκου τι έπαθα. Το κορίτσι κλαίει ρε εσύ. Κατάσταση είναι αυτή. Και δεν την κλέβεις? Να τη βλέψω. Και πού είναι ο Αμερικάνος? Τα μισά τα τρώει η μάνα του Μίτσου. Και το κορίτσι κλαίει. Ρε εσύ, δεν σκαρώνει μια καταδίτσα απόψε να παρηγορηθεί? Για να λιγοθυμίσει με τη φαλτσαδούρα σου. Εμένα? Θα φωνάξουμε τον Γιωργάρα με την κιθαρίτσα του. Μαν, τε πέδεστε. Ο Γιωργάρας. Ρε εσύ Γιωργάρα, τρακάτισες. Άντε. Ρίξεις. Ορίστε. Και ο μήνας έχει 9. Μου δίνεις φωτιά. Ναι. Μωρέ θέλεις φούσκο. Τρακάρει στο μαγαζί κύριος. Και νομίζω πως φέφαγε χασάπης. Φωτιά. Να ρε. Ρε, άναψε. Κόψε δεξιά την εξάρτηση. Γιωργάρα, είσαι απόψε για κρασάκι, κιθαρίτσα και καταδίτσα? Κερνάτε. Και πληρώνουμε. Είσαι Ρωτάνε. δρόμο για του κυρανέστη με τα κιθάρας. Να κλείσω και έφτασα. Πάμε Γιωργάρα. Και ο μήνας έχει να... Και η οικονομία στο ρευστόν. Γιατί ο Αμερικάνος ασθενεί βαρέως. Ελάτε. Είναι νόστιμο. Όχι, ευχαριστώ, αυτό που θα δίνει ο κύριος Τόνης. Μα δε... Πάρε πάρ' το πια, τον ίδρωσε στον άνθρωπο. Πού το σου είδε και, δεν σου είδε και ποτικοφάρμακο, κύριε Τόνη μου. Γεια. Είμαι σοφέρ μοναδικός και
pianoforte να τσιμπήσουμε. Είμαι γλέντες και κοσμικός και κάθε βράδυ το βρετάω με ταινίες. Πες δεν θέλεις τον αέρα θα σου πάρω, με το τσίπ θα σε του πάρω. Με το τσίπ θα σε του πάρω, πες δεν θέλεις τον αέρα θα σου πάρω. Είμαι εραστής και χαλαστής κι όταν σοφάρω με κορίτσι συντροφιά, όπως σεισμός και χαλασμός, τα κάνω λίγα ρήμα, δυο γυαλιά χαρτιά, όλοι μαζί. Θες δεν θέλεις τον αέρα θα σου πάρω, με το τσίπ θα σε του πάρω. Με το τσίπ θα σε του πάρω, θες δεν θέλεις τον αέρα θα σου πάρω. Πάνω μπροστά, φύλλα ζεστά, κι άμα μας πάρει κάτι φορά στα φιλιά, πουλαριστεί, πάμε σβηστεί, να μην του πάρουμε αγάπη μου αγκαλιά. Πες δεν θέλεις τον αέρα θα σου πάρω, με το τσίπ θα σε του πάρω. Με το τσίπ θα σε του πάρω, πες δεν θέλεις τον αέρα θα σου πάρω. Φούλα, ενδιαφέρομαι πολύ για σένα. Το βλέπω. Άκουσα. Έχω πολλά λεφτά. Θέλω να σε παντρευτώ. Θα ζούμε πλούσια και ωραία. Θα έχεις ό,τι θες. Λούσα, μπιζού, διασκέδαση κάθε βράδυ. Αφήστε με, κύριε Τόνι. Α, μην είσαι σκληρή. Υποφέρω για σένα. Γι' αυτό βάζετε την Ευθαλίτσα να με στενοχωρεί. Μα μπει στο ναι, όλα θα φτιάξουν. Έλα. Έλα. Δεν ξέρω. Αφήστε το χέρι μου. Σας παρακαλώ. Μη. Σολ. Εσείς δεν παρατάτε το οδείο που μας μυριστεί κανένας πόλισμαν. Δεν περπατάτε λέω πιο γρήγορα για τον τόπο του δράματος. Θα κοιμάται το κορίτσι. Αν δεν κλαίει. Παιδιά, ένα τραγουδάκι και εδώ. Γιατί εδώ? Για πάρτι μου. Για την Κατινιό, την Τζακίστρα. Ναι. Ενδιαφέρεται ο Γιωργάρας. Να το πάμε αδερφέ μου. Να το πάμε Γιώργο μου. Ναι. Τι είναι αυτό? Ανωτέρα ερωτική πολιτική. Η Κατινιό θέλει άντρα με μουστάκι. Και γιατί δεν αφήνεις την τζίβα σου να μεγαλώσει? Ώσπου να μεγαλώσει το χάνουμε το Κατινιό. Με εννοείς? Άντε τώρα για το ρεφρενάκι. Αν εσύ δε μου το δώσεις το φιλί που σου ζητώ, θέλες να με περάσεις απ' την πόρτα σου νεκρό. Άνοιξε το παραθύρι για να δάξεις ρε παιδιά, Κατινιό μου, Κατινάρα μου, έχεις φάει την καρδιά. Κατινιό μου, Κατινάρα μου, έχεις φάει την καρδιά. Άνοιξε το παραθύρι να δεις τρία κορμιά. Άντε παρακάτω Πολύ προχειρό το κλίμα. Πάμε για τη Φούλα. Αμάν, Παναγιά μου, αμάν. Κουκλά μου, Κατινάρα μου, Κατινάκι μου, Κατινάκι μου. Σιγά παιδάκι μου, ισορροπία παιδί μου. Θα τα φάω τα σίδερα, σιγά. Θα πάρω δυο, ένα γερό και
και να νιώ, ο γέρος στη δουλειά και ο νιός στην αγκαλιά. Αχ, κύριε Τόνι, πολύ γλυκά σοφάρτε τη λιμουζίνα σας. Μέσα στη νύχτα με τον πόνο συντροφιά, στο παραθύρι σου αγαπημένη, για σένα που σε τη ζωής μου η ομορφιά, λέει η καρδούλα μου θλιμμένη. Για σένα κοριτσάκι μου, για σένα, στον ψεύτη τον ντουνιά και τον πεζό, για σένα π' αγαπάω και λατρεύω, για σένα μόνο ζω. Κι αν όλοι μας ζηλεύουν, κι αν όλοι μας παιδεύουν, στον ψεύτη το ντουνιά και τον πεζό, σε σένα κοριτσάκι μου πιστεύω, για σένα μόνο ζω. Κάθε βραδάκι στην ταβέρνα τη μικρή, πίνω τον πόνο μου να λησμονήσω, κι αν η ζωή για μας αισθάθηκε πικρή, εγώ για σένα θα τραγουδήσω. Για σένα κοριτσάκι μου, για σένα, στον ψεύτη τον ντουνιά και τον πεζό, για σένα π' αγαπάω και λατρεύω, για σένα μόνο ζω. Κι αν όλοι μας ζηλεύουν, κι αν όλοι μας παιδεύουν, στον ψεύτη τον ντουνιά και τον πεζό, σε σένα κοριτσάκι μου πιστεύω, για σένα μόνο ζω. Ρε κοίτα γυναικείο φιλότιμο, εδώ χυνόμαστε σε μουσικά σωρόπια και το θήλι κοιμάται. Τίποτα. Ούτε η πουλα δεν φαίνεται. Άντε πάλι το ρεφρέν. Κι αν όλοι μας ζηλεύουν, κι αν όλοι μας παιδεύουν, στον ψεύτη τον ντουνιά και τον πεζό, σε σένα κοριτσάκι μου πιστεύω, για σένα μόνο ζω. Εσύ, το τσίπ του Τόνι. Τι να θέλει τέτοια ώρα εδώ. Κρυφτείτε. Τάσο, το κορίτσι. Αμάν, φωτογράφησε την κατάσταση. Σας μερσή μιλιφουάκι ρε Τόνι για την ολονύχτια. Παρακαλώ. Καλέ ούτε στη Σμύρνη δεν γλένταγα έτσι. Πω, θα τον έστειλω στην οδό Νεόλου για μαντάρισμα. Τι φουλάρεις έτσι κύριος και μας κόβεις το τραγούδι. Ρε δεν πήγαινε από το χάμο. Ποιος, εμένα, σε μένα. Εσένα. Και πέτω. Και πέτω. Και πέτω. Ναι. Άρχεται για να μάθεις. Όχι για να Σε μένα σου μάθω εγώ έτσι να πετάεις από κιθάρα. Κιθάρα σκοτωμένος. Εγώ σου μάθω. Από το χώρο. Να. Αυτό είναι σε μένα. Αφήστε το. Δεν σου είπα να μην ξαναπρενάρεις εδώ. Δώσω πάσα τώρα. Πάσε τον κοραφικό. Ας τον εσένα. Αφήστε να του φάω τη σκοταλιά. Αφήστε να τον φάω. Έτσι τρεις απάνω. Όλοι είμαστε τρεις απάνω. Τι γίνεται εδώ? Αυτοί κύριε Πόλησμα χτύπησαν με την κιθάρα τον κύριο Τόνι. Έφερα τις κυρίες και με χτύπησαν. Πάψε ρε τροπιτάκια. Μη βρίζετε. Δεν φταίνε τα παιδιά. Ντροπή σου. Γκόμενο δουλειάς με τη Λολή. Ήδη καλέ κύριε Πόλησμα συλλήψει όταν με βρίζει. Γιατί χτυπήσετε τον κύριο? Μας έκοψε το τραγουδάκι μας. Α, τραγουδάτε κιόλας. 2 παραβάσεις. Διατάραξη κοινής ησυχίας και χειροδικία. Εμπρός. Πάμε μέσα. Να πάμε. Να πάμε κύριε Πόλησμαν.
Του Τάσου Καψουρά το λέει η καρδιά του. Πάμε. Πάμε. Μην ανησυχείτε, κύριε Τάσο. Θα φροντίσω εγώ. Της φυλακής τα σίδερα είναι για τους λεβέντες. Τώρα θα παρακαλέσω το διοικητή να σας αφήσει. Σας ευχαριστούμε. Πάω. Γεια. Άντε να δεις τα θύματά σου. Μη μου μιλείτε τέτοιο τρόπος, κύριε Θανασέα. Η καρδούλα μου το ξέρει. Ρε πουλια. Κύριε Τάσο, υποφέρετε. Κάτι λίγο από τους κάλους. Σας εύχομαι καλή λευτεριά. Δεν πιστεύω να σας εκτελέσουν. Γιατί, άσχημα θα είναι. Χρυσό μου, δεν κοιμήθηκα απόψε καθόλου. Δεν πιστεύω να σας εκτελέσουν όλους. Μπα, μάλλον τους μισούς. Εσάς θα βάλω μέσα στη Βουλή να σας γλιτώσουμε. Μάλιστα. Σας ήφτιαξα λίγο ρουλό και δίπλες. Πάρτε να φάτε, κύριε Τάσο μου, να καρδαμώσετε. Σας ήφερα και πουρα από αλλού, γιατί το καταστημά σας είναι κλειστό. Άκου καλέ, ηλευθερωθήκατε. Σιδεροκέφαλοι. Ευχαριστούμε και στα δικά σας. Έχουμε και γυνάτια. Θύμωσε. Ξύδι. Βαγγέλη, καλορίζικο. Βάλε χέρι για την ανοικοδόμηση. Καζάπης. Καταφύγιο. Το πράσινο, λεγάμενος. Στρέψω νότα. Πού θα μου πας, βρε Κνόδαλο. Θα σε πλουτίσω στον επίδεσμο. Πολύ λυπήθηκα, κύριε Τόνι. Αλλά να δείτε που δεν φταίει ο κύριος Τάσος. Α, είναι πολύ καθώς πρέπει, παιδί. Εκείνος ο γλίτσο Γιωργάρα σας φόρεσε την κιθάρα στο κεφάλι. Στο κεφάλι. Θα στον κανονίσω εγώ αυτόν. Σας πονούν οι επίδεσμοι. Άψιλο πράγματα. Πού είναι η? Όρμηξε. Μέσα, μόνη της. Να με συμπαθάτε με ένα, κύριε Τόνι. Πάω στην κυρία Μαριγό. Έφτασα σε 3 λεπτά. Ελεύθερα, Δεσποινή Σεφταλίτσα. Ελεύθερα. Θα σας περιμένω. Χαίρετε, Δεσποινής. Χτυπήσατε τόσο. Τι σημασία έχει. Για σένα πάω και στην κόλαση. Μα τι να με κάνετε εμένα, είμαι ορφανή και τόσο φτωχή. Θα γίνεις πλούσια. Θα ζεις μια ζωή ξένιαστη, άνετη, διασκεδαστική. Ως πότε πια θα τρυπιέσαι με αυτά τα βελόνια. Έλα, φουλά. Σ' αγαπώ. Να ήταν αλήθεια, κύριε Τόνι. Μα είναι αλήθεια. Σ' αγαπώ. Θα σε κάνω ευτυχισμένη. Έλα να σε δω μια μέρα. Έλα αύριο το απόγευμα. Μα Δεσποινή Σεφταλίτσα. Πού θα ξέρει. Έλα. Αύριο στις 7 θα σε περιμένω στην Ακρόπολη. Έλα. Θα έρθω για λίγο. Είσαι άγγελος. Γεια σου. Αύριο. Κυρασμαρό. Καλώς τη Μαρίκα. Μου δίνεις το σιδερό σου να πατήσω κάτι μαντήλια. Να στο δώσω. Τι νέα έχουμε, μέρες έχω να σε δω. Σπουδαία. Φαίνεται πως η Φούλα τσιμπήθηκε με τον Τάσο. Μη μου πεις, πού το ξέρεις. Μου το είπε ο Βαγγέλης. Σήμερα έχουν ραντεβού στις 7 στο πάρκο. Και ο Τόνις? Φαίνεται πως τον κοροϊδεύει, Φούλα. Πάω, γεια σου. Στο καλό. Αχ, νέα, κατηνιό, κατηνιό. Μη μου πεις. Ναι. Μόλις φύγει η κυρά μου, θα πάω να το προφτάξω σε Δεσποινή Σεφταλίτσα. Ναι. Αλλά τσιμδιά. Μπα. Σου λέω, κάποιος μας είδε στο Ζάπιο και το είπε του αδελφού μου. Μου πέταξε κάτι πόντους. Φοβάμαι, Μίτσο. Σόπα. Άμα με διορίσει ο Θανασέας, θα ραβωνιαστούμε και δεν θα έχουμε κανέναν ανάγκη. Ο Τόνις. Πού είναι? Κάποια θα περιμένει. Κρύψου να δούμε. Ραντεβού η Φούλα με τον Τόνι. Της πήραν τα μυαλά. Και ο θείος ο Τάσος περιμένει στο πάρκο. Εφτά και 20. Μεγάλη καθυστέρηση. Το δαίμονα σταμάτησε. Παρντών, μου λέτε την ώρα σας. 50 με χρωστής για ώρα απόψε. Πάρτε και κανένα ρολόι, όχ, αδερφέ. Ορίστε. Καλά ρε κύριε συνάδελφε. Κι εγώ ομοιοπαθής είμαι. 8 και 10. Πω κάτι επίκαιρα.
Δεν μπορεί, κάτι συμβαίνει. Βρε, τι μου λες? Οι βιλολάδες. Στη ζωή μου. Καλέ, θα γίνει μήλος. Φεύγα τώρα. Πάω, μη γυρίσει η κυρά μου. Ναι, ναι. Αχ, τάσε μου. Καταπλέω εγώ, αγόρι μου. Πού είναι ο Τάσος? Έφυγε. Έφυγε! Γιατί? Τον γυρέψανε. Τον γυρέψανε! Τον επιστρατέψανε. Όχου! Αν τα παγώ. Πού είναι ο Χιος ο Τάσος? Δεν ξέρεις τώρα. Ραντεβού με τη Φούλα. Μπουκάλα. Η Φούλα είναι με... Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Καλά, μου το είπατε. Δεν φτάνει. Πάμε κάπου αλλού να σου το πω πιο καλά. Αδύνατον, έχω αργήσει. Πες μου, πότε θα σε δω? Δεν ξέρω. Έλα την Κυριακή που δεν έχεις δουλειά να πάμε στη θάλασσα για μπάνιο. Δεν ξέρω αν θα μπορέσω. Τότε να σε πάρω στο τηλέφωνο την Κυριακή το πρωί. Όχι εμένα, του Τάσου. Θα φωνάξω την Κατινιό να στο πει. Καλά. Μπράβο, Κική. Μπράβο, Αιώνιο φίλοι. Έλα και είναι 9 και 4. Μάνα μου. Αχ, Τάσε μου. Δροσιά μου, αλεκτορά μου. Δεν με περιμένατε. Ελάτε να σας μεταφέρω ταξικός. Όχι, με πειράζει το ταξί στα νεύρα. Ελάτε να σας πάω στα κατάστημά σας. Γιατί δεν πηγαίνατε. Ελάτε. Πάω στο διάολο απόψε. Ελάτε τότε να πάμε γρήγορος, ελάτε. Φουλαριστός, βάλε τη διπλή, την τριπλή. Φάρε ό,τι θέλεις, αλλά φουλαριστός γιατί έκανα εγώ. Άντε, γεια. Να, όρνιο! Ας το διάολο στραβάδι. Η συνάντηση των 4. Ευχαριστώ κύριε Τάσα για τον περίπατο. Καληνύχτα σας. Τι έγινε? Διεθνή συνάντηση. Πιάσε. Κύριος Ταγόη. Μάλιστα. Το αγόη. Το αγόη που ξυπνάει τον αγωιάτη. Πιάσε. Ρε άτιμη πουλια. Εγώ θα σε κάνω να δύσεις. Εγώ, ο Τάσος ο Καψουράς. Ακούς το άτιμο το θηλυκό να σου έχει δώσει ραντεβού για να πάει με τον τυροπιτάκια. Θα σώψε το Αμερικάνος. Δηλαδή σαν να λέμε το φάνε το κορίτσι. Το φαγωμένο. Άτιμη κοινωνία. Με εννοείτε. Γεια μας. Γεια μας. Γυναίκε είναι ανεμοδούρε. Με εννοείς. Ο Θανασέας. Γεια σας παιδιά. Καλησπέρα κύριε Θανασέα. Καθίστε. Πιάσε ένα κατοσαράκι. Γιατί έτσι μελαγχολικοί? Κλείσατε και νωρίς απόψε. Φασανάκια. Για το Μίτσο. Κι άλλα. Θα γίνει. Βλέπεις φέρνει δυσκολίες εκείνο το παλιό παιδοτόνης. Στο διάλο συνεταίρο που βρήκα. Δεν ήταν βρετάσο να έχω εσένα συνεταίρο που σε συμπαθώ τόσο. Θα πιείτε ένα ποτηράκι. Να πιω. Είμαι κι εγώ στενοχωρημένος. Βγήκα από το σπίτι γιατί η κυρία Διονυσία άρχισε πάλι τα κλάματα. Το κοριτσάκι. Αμ τι άλλο. Είμαι απογοητευμένος. Πουθενά φως. Άντε να βρεις μέσα σε τόσες χιλιάδες κορίτσια τη Σοφία. Μήπως είναι εύκολο πράγμα να ψάξεις τα πόδια τόσων κοριτσιών, να βρεις ποια έχει το σημάδι ψηλά. Έχει ο Θεός. Ούτε εκείνη θα γνωρίσει ποτέ γονιούς κι οι γονείς την κόρη τους. Να, έρχεται Πάσχα, χωρίς το παιδί μου πάλι. Κάνε κουράγιο. Κάτι θα βγάλει ο καιρός.
Να φέρω κι εγώ ένα κλουβάκι να μου το βάψετε. Με το τρίτο χέρι. Γιατί το μεσημέρι? Τα βρήκαμε τα λεφτά. Ναι. Χαρούμενο πρωινό ξύπνημα. Έλα, στρατηγέ μου. Έλα να καθίσεις. Βάφε εσύ, ρε Βαγγέλη. Ναι. Θες εφημερίδα? Σωστά. Όλα για την πατρίδα. Επιστράτευση, Ναι. Από 80 και απάνω. Πλάκες που είχε ο στρατηγός. Αμάν, να γίνει καμιά επιστράτευση να γλιτώσουμε από δάφτονε. Μέρα. Καλώς τα φέρια. Πάλι τα ειδίκια, Γιωργάρα. Μου αρέσκησα κάτι γάτες χθες το βράδυ. Να. Καυγαδάκι με το κατινάκι. Δεν βλέπεις το σήμα. Μωρέ τις έχωσα κάτι μπουνιές. Φαπ, φαπ, φαπ. Σιγάρι. Τις μαύρισα το μάτι. Το βλέπω. Τράβα τώρα τα κουτιά πιο εκεί και πιάσε και εσύ δουλειά. Ορίστε. Πώς? Την Κατινιό. Περιμένετε. Ρε Βαγγέλη, φώναξε κοίτα στο Θανασία την Κατινιό. Ποιος είναι? Ο Τυροπιτάκιας. Τι? Θα έχουμε νέα φάση σε δίνεις. Πρωί. Βρε άντε φώναξε την εκείδα. Α, τι να το φωνάξω, να την. Έλα πάλι. Τηλέφωνο. Μπρος. Ορίστε. Μάλιστα, ίδια. Α, εσύ Κυρτώνη. Πώς? Τη Φούλα. Θα πάτε σήμερα στις 11 στον άγνωστο στρατιώτη? Ναι, ναι. Θα της το πω. Πού? Στον Αγιαντρέα. Για γάμο, κύριε Τόνι. Αλλά εσείς θα πάτε στο πάρκο που έχει παγκάκια. Ναι, θα της το πω. Ναι. Χαίρετε. Τι κάνεις Κατινιό? Τι γίνεσαι πουλάκι? Α, ξέχασα να το πω για τις καραμέλες. Σπουδαίο πράγμα. Δεν παίρνεις από μένα. Θα μου δώσεις εσύ, κυρτάσω. Πόσες θέλεις? Ναι. Σου φτάνουνε? Όλες δικές μου. Ναι. Θέλεις κι άλλες? Αύριο τις άλλες. Πω. Α, τώρα ειδοποιήσω τη δεσποινής Φούλα. Μπα, είναι ανάγκη. Θέλεις σοκολατίτσα? Τι λέει, είναι βιαστικό το τηλεφώνημα. Ο κύριος Τόνης θα την περιμένει στις 11 στον άγνωστο στρατιώτη να πάνε για πάνω στον Αγιαντρέα. Μπα, το πω ίδιος. Τώρα στο τηλέφωνο. Πάω. Βαγγέλη και Οργάρα, Παπινέλα. Τι? Αποθέσατε. Τι θα γίνει? Μυστική αποστολή. Αντεπίθεση. Κατάληψη του πεδίου της τιμής εκ των προτέρων και στην ανάγκη στα ίσια έφοδος. Αν δεν θα το φάει ο Αμερικάνος το κορίτσι. Τι είναι? Επιστράτευση. Πιάσε βάρδιες στο μαγαζί. Δώσ' του το τίμιο ξύλο που έχεις για τα τζιπ. Και εμείς? Εμείς εκστρατεία. 22. Φτάνω για το ταξί. Μέχρι τα λεωφορεία το Αγιαντρέα. Θα κρυφτούμε κάπου και θα κόψουμε γεγονότα. Μη μας δούνε. Πάψε. Φουλ σοφέρ. Φουλ. Πόσο παίρνει κυρίως? Πάτα λίγο μωρά αδερφέ μου. Με γαϊδουράκι περπατάς. Πω χασομέρια. Πάτα λίγο γκάζι. Είπαμε όσο παίρνει. Υπάρχει και τροχέα. Τη δουλειά της και τη δουλειά μας. Σαν το Βαγγέλη. Γρήγορα. Για τον Αγιαντρέα. Έφυγε προ 5 λεπτό. Πω ντόπια. Και γιατί να φύγει κύριε Σταθμάρχη μου? Στην ώρα του. Μωρέ, περίπτωση που βρήκες να το διώξεις την ώρα του. Πω κάτι παρακούσες. Να πάρετε το άλλο. Μα τι Στην κατάσταση ώρα. είναι αυτή με τις συγκοινωνίες? Γιατί να φύγει το όχημα διανό κύριε Σταθμάρχη μου? Έφυγε γεμάτο, κύριε. Έφυγε χωρίς εμάς. Μα κατάσταση είναι αυτή. Τι είστε το? Και εκεί είμαστε κοβόιδες. Τι γίνεται? Ελάτε να το προλάβουμε. Έλα Βαγγέλη, πάμε. Μπες Βαγγέλη. Εντάξει. Πάτα του λίγο, πάτα του. Δώσ' του. Άντε γρήγορα, Άτομο.
Βρεσί. Γράφει. Ψηλά. Πόσα γράφει σοφέρ? Ως τώρα 18. Στα 22 σταμάτα. Και το κορίτσι. Όχι, μη σταματάς. Μα τι συμβαίνει, δυστύχημα? Γυναίκα, το ίδιο κάνει. Άντε. Πάτα λιγάκι. Άντε. Πάτα και θα μας φάνε το κορίτσι. Άντε, άντε. Για κορίτσι πρόκειται. Αχ, Γιατί αναστενάζεις? έτσι με ρόδα μου το φάγανε και εμένα. Γι' αυτό σου λέω, πάτα γκάζ. Πάτα. Να το, αυτό είναι. Το πράσινο που πάει μπροστά. Πέρασέ τον και έβα του μπροστά. Έγινε. Γρήγορα σε παρακαλώ. Σταμάτα ρε, σταμάτα ρε, σταμάτα, σταμάτα, άνοιξε. Α, καλά. Τάσο, έλα ρε Τάσο. Τα λεφτά. Πόσα? 39. Με σφαξες χασάπι. Παραμία 40. 22. Τα άλλα αύριο στο μαγαζί. Τι έγινε? Γράψε Τάσος Καψουράς Περιπτεριού. Να τα... Τα λεφτά. Καψουράς Περιπτεριούχος. Να τι, κάλυψης. Έλα. Λες να της ρεχτεί. Όλα να τα περιμένεις από τον τυροπιτάκια. Έχεις φωτιά. Ρε εσύ, το κορίτσι καίγεται με αυτό το μούργο και θες να κρατήσω στα χέρια μου αναπτήρα. Μωρέ, μπράβο φίλος. Κόμματος η μικρή. Απαγορεύεται. Καλά. Ιεροσυλία. Καλά δε. Αμάν. Πω κάτι φαρμακερές. Πω κάτι καρφωτές. Βαστάτε με γιατί θα εκπλέψω ενθάδε. Αφήστε με! Αφήστε με! Βοήθεια! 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 Πω, θα του πιω το αίμα. Αμάν! Κλάφτονε μάνα, κλάφτονε! Πίσω! Αέρα! Παράσου, δώσ' του βρε. Έτσι, έτσι. Σέκος. Ανθρωποκτονία. Εγώ ο Τάσος. Ακούς τίποτα? Όχι. Ούτε εγώ. Δεν είναι τίποτα. Τη γροθιά σου. Και τώρα δρόμο. Με το τζιπ. Φουκαριάρα μου, τι πήγες να πάθεις. Κλαίει. Οι εμπολές αμαρτίες περίπου σου σαν κοινή. Ξέρεις από τζιπ. Θα τα καταφέρω. Έμπα, ξέρω ποδήλατο. κάνεις ρε?
κάνεις βρε? Για τα χωράφια πας, από εδώ είναι ο δρόμος. Κατέβα κάτω, θα το πάρω εγώ, ξέρω από την Αλβανία. Καλά. Άσος του βολάν. Εδώ κοίταξε. Κοίταξε χατάκι ανέβασμα. Πως φαλτσάρωνει σκοτός. Πρόσεχε. Κολόνα. Κολόνα. Μα τι τις στέλνουν τις κολόνες μες στον δρόμο. Κατάσταση είναι αυτή. Μάλιστα δεσποινής, αμέσως. Διαδευτική είσοδος. Πρόσεχε. Ήδη καλέ! Φωνάξετε πυροσβεστία! Ακούω! Σκοτώθηκαν! Με τον Τόνι και γύρισε με τον Τάσο. Με τον Τόνι. Αχ, ο τροχαίος. Ο τροχαίος του πιάσει τον Τάσο. Δεν θέλω τον Τάσο. Τάσο καημένε. Χτύπησε κανείς? Ούτε μύτη. Σόι και αυλαβής. Είσαι Ιπποκράτης. Γιατί κύριε Πόλιτσμαν? Αντικανονικό τρέξιμο. Πού είναι η αδειά σου? Εδώ σώσαμε το κορίτσι από βιασμό, κυρία, στη φύλαξη. Αυτό είναι το ευχαριστώ. Γκρέμισε στο ξένο περίπτερο. Δικό μου ήτανε. Δικό σου. Για να έχω το θάρρος να τον γκρεμίσω, ό,τι θέλω το κάνω. Το γκρεμίζω, το τεινάζω, το μασάω. Γυαλιά καρφιά το κάνω, κύριε Πόλιτσμαν. Εδώ σώσαμε ένα ορφανό κοριτσάκι από το στόμα του λύκου. Ποιανού είναι το τζιπ? Ενός άλλου. Το τζιπ άλλου και το περίπτερο δικό σου. Και έριξες το ξένο τζιπ στο δικό σου περίπτερο. Έλατε, κύριε Πόλιτσμαν. Χρόνια φοβόμουν πως θα μου φάει το τζιπ το μαγαζί. Και μου το έφαγε. Εγώ τι φταίω? Έλα μέσα μαζί μου. Κύριε Πόλιτσμαν, έσωσε από κάποιο παλιάνθρωπο αυτό εδώ το κορίτσι. Δεν ξέρω τίποτα. Έκανες παραβάσεις. Έλα μαζί μου. Να, γιατί δεν έρθω? Βαγγέλη, βάλε επί των ερειπίων του καταστήματος την επιγραφή. Αείμνηστον λόγο τζιπ. Άντε πάμε ρε. Λοιπόν, ο Θανασέας γνώρισε το σημάδι της χαμένης κόρης του στο πόδι της φούλας. τι μου λες? Γιατί τα τη βγήκε? Βέβαια, η Σόφη, η Σοφούλα, η Φούλα φρόντισε με διάφορους τρόπους και εξακρίβωσε ότι αυτή ήταν πραγματικά η κόρη του. Μη μου πεις. Δηλαδή γλιτώσαμε την κόρη του από τον Τόνι και χώρισαν από συνεταίρη. Κάτι πράγματα. Τώρα την πήρε σπίτι και πετάει από τη χαρά του. Από ευγνωμοσύνη σου ξανά φτιάξε το περίπτερο. Τι έχεις? Τι να έχω? Τώρα η Φούλα δεσποινεί στα Νασέα. Πάει. Χάθηκε για πάντα. Λεωφορεία, φορτηγά, λεφτά. Τι κάνει ο Αμερικάνος? Πού να πλησιάσεις φουκαρατά σου? Ευτυχώς που διορίστηκε ο Μίτσος να γλιτώσει αυτήν την αγωνία η κακομοίρια η μάνα του. Και για μας έχει ο Θεός περίπτερο, γειτονιά,
Βερεσές, τζιπ, λαχτάρες και γκρίζα μαλλιά. Ρε Τάσο, πάμε να βρούμε τον Γιωργάρα με την κιθαρίτσα, να τη στήσουμε σώτο βότσες του Θανασέα. Πήρε εσύ, για να μας καταβρέξει πάλι. Λεβεδιά ο Θανασέας και το κορίτσι του, η αγάπη μας. Φτωχόπαιδα είμαστε, αλλά έχουμε και ανδρικό απάνω μας. Τι σχέση έχει ρε Τάσο? Ένα τραγούδι μονάχα. Της παρηγοριάς. Θέλω να λησμονήσω και να λησμονηθώ, να μην ξαναγαπήσω κι ούτε να ξαναγαπηθώ. Με δίχως χάδια, με δίχως κλάματα, μόνο στα βράδια κι ως τα χαράματα θέλω να πίνω να μεθώ. Να του δροσίσω. Θέλω να λησμονήσω. Ρε εσείς, δεν πάτε παρακάτω να λησμονήσετε. Μη είναι ο Τάσος. Ο Τάσος. Δηλαδή η καντάδα είναι. Άναψε τα φώτα. Είπα τα φώτα. Ντυθείτε. Και να λησμονηθώ. Κύριε Τάσο. Κύριε Τάσο. Καλησπέρα κύριε Θανασέα. Το στήσατε βλέπω. Να μας συγχωρείτε που σας χαλάσαμε τον ύπνο, αλλά λέμε κανένα τραγουδάκι έτσι για τα μεράκια. Δεν ανεβαίνετε να πάρετε ένα πιωτό? Να πούμε μαζί κανένα τραγουδάκι? Τέτοια ώρα κύριε Θανασέα. Επειδή και η Φούλα θέλει να έρθείτε. Ναι Φούλα. Ναι. Thank you.